Είμαστε εδώ εκλεγμένοι από τη Λαϊκή Συσπήρωση και στην Περιφέρεια και Δημοτική Σύμβουλη. Φυσικά με πολλά παιδιά από την ΚΝΕ και το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας να δώσουμε τη βοήθεια που χρειαζόταν, όπου χρειαζόταν, για να μην συνεχιστεί η φωτιά και για τα σπίτια του κόσμου να υπάρχει μια προστασία. Και αποδεικνύεται δυστυχώς και σε αυτή την περίπτωση, όπως και σε όλες τις προηγούμενες, ότι τα μέτρα αντιπυρικής προστασίας είναι πάντα λειψά. Δηλαδή μπορούσε να υπάρχει, ας πούμε, πραγματικά και δρόμοι και προετοιμασία, ώστε να μπορούν να αντιμετωπιστούν ακόμα πιο σύντομα, ευτυχώς και με τη βοήθεια της πυροσβεστικής. Η φωτιά σβήστηκε γρήγορα. Δυνάμεις του ΚΚΕ και της ΚΝΕ βρέθηκαν στο μέτωπο της φωτιάς. Το πρώτο μέλημα ήταν να συνδράμουμε ώστε να μην κινδυνεύσει ούτε σπίτι, ούτε κάποιος κάτοικος περιοχής. Και το σημαντικότερο είναι ότι αποδεικνύεται για άλλη μία φορά η έλλειψη χρηματοδότησης και στους Δήμους για το ζήτημα της αντιπυρικής προστασίας. Αυτό που αποδείχτηκε για άλλη μία φορά είναι ότι τελικά ο λαός είναι αυτός που με αυτενέργεια, με οργάνωση μπορεί να σώσει τον ίδιο τον λαό.